Στην ενότητα αυτή θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν λογαριασμό στην Google ώστε να χρησιμοποιήσουμε τις υπηρεσίες τις οποίες προσφέρει δωρεάν. Για να το κάνουμε αυτό θα χρειαστούμε ένα λογαριασμό Google. Στην αντίστοιχη σελίδα θα πρέπει να πληκτρολογήσουμε τα στοιχεία μας, όνομα, επώνυμο, και να βρούμε έναν διαθέσιμο λογαριασμό ώστε να μπορέσουμε να τον χρησιμοποιήσουμε εφόσον δεν έχει ανατεθεί σε κάποιον άλλον χρήστη. Εφόσον εξασφαλίσαμε ένα μοναδικό όνομα χρήστη, συνεχίζουμε με το να πληκτρολογήσουμε τον προσωπικό μας κωδικό. Στον προσωπικό μας κωδικό θα πρέπει να φροντίσουμε να χρησιμοποιήσουμε μια πολυπλοκότητα η οποία συνίσταται συνήθως στην χρήση αλφαβητικών στοιχείων, τόσο σε κεφαλαία όσο και σε μικρά, εμπλουτισμένοι με αριθμούς ή με κάποια σύμβολα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν στον κωδικό. Συνεχίζουμε με το να πληκτρολογήσουμε το τηλέφωνό μας. Αυτό είναι αρκετά χρήσιμο για να επιβεβαιώσουμε τον κωδικό μας με τις υπηρεσίες Google. Και εφόσον ολοκληρώσουμε τη διαδικασία, πληκτρολογούμε και τον κωδικό CAPTCHA. Αφού ολοκληρώσαμε τη δημιουργία του λογαριασμού, στη συνέχεια συνδεόμαστε στο λογαριασμό μας και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τις υπηρεσίες της Google. Για να χρησιμοποιήσουμε τις εφαρμογές της Google μπορούμε να επιλέξουμε οποιαδήποτε εφαρμογή κάνοντας κλικ στο αντίστοιχο εικονίδιο που εμφανίζεται στην πάνω και δεξιά πλευρά του παραθύρου μας. Επιλέγοντας το εικονίδιο Drive μετακινούμαστε σε έναν χώρο που είναι διαθέσιμος για μας, αξιοποιώντας τις δωρεάν αυτές υπηρεσίες, στις οποίες αναφερθήκαμε και λίγο πριν. Εδώ λοιπόν μπορούμε να δημιουργήσουμε τους δικούς μας φακέλους, να πλοηγηθούμε, να διαχειριστούμε το χώρο μας και να δημιουργήσουμε έγγραφα ή λογιστικά φύλλα ή φωτογραφίες, να τα αποθηκεύουμε, να τα χρησιμοποιούμε και να κάνουμε κυρίως συνεργατική επεξεργασία, όπως συνηθίζουμε να λέμε, σε αυτά τα έγγραφά μας. Μοιράζοντάς τα με συνεργάτες μας μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα έγγραφά μας. Για να διαχειριστούμε το χώρο μας, η λειτουργικότητα εμφανίζεται στο αριστερό σημείο του παραθύρου μας. Κάνοντας κλικ στο κουμπί Νέο ή Create, αν έχουμε αγγλική διαμόρφωση στον υπολογιστή μας, μπορούμε να δημιουργήσουμε είτε φακέλους, είτε να μεταφορτώσουμε αρχεία, είτε να δημιουργήσουμε διάφορους τύπους εγγράφων. Στην προβολή μας βλέπουμε ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε έγγραφα που είναι στην ουσία ο πιο συνηθισμένος τύπος εγγράφων, προϊόν ενός κειμενογράφου που μας τον προσφέρει δωρεάν ως υπηρεσία η Google. Μπορούμε επίσης να δημιουργήσουμε υπολογιστικά φύλλα ή παρουσιάσεις της Google ή μια σειρά άλλων διαφορετικών τύπων εγγράφων. Θα χρησιμοποιήσουμε σήμερα έναν τύπο εγγράφου που λέγεται φόρμα. Έχει μείνει η ονομασία της από την φόρμα που γνωρίζουμε όλοι όταν θέλουμε να πάμε να συμπληρώσουμε ένα αίτημα σε οποιαδήποτε υπηρεσία. Όταν επιλέγουμε φόρμα, εμφανίζεται το παράθυρο όπου θα χρειαστεί για την έναρξη να πληκτρολογήσουμε το όνομα της φόρμας. Με αυτό το όνομα που θα δώσουμε θα μπορούμε να διαχειριστούμε τη φόρμα μας στη συνέχεια. Κάνοντας κλικ στο σημείο φόρμα χωρίς όνομα, πληκτρολογούμε ένα όνομα για τη φόρμα μας. Κάτω από το όνομα της φόρμας εμφανίζεται ένα μενού το οποίο προσφέρει τις αντίστοιχες λειτουργίες. Στην κορφή του παραθύρου, του κυρίως παραθύρου, εμφανίζονται οι βασικές ρυθμίσεις της φόρμας, από τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όποιες θελήσουμε, ενώ στο κάτω μέρος, ακριβώς κάτω από τις ρυθμίσεις της φόρμας, εμφανίζονται οι σελίδες του ερωτηματολογίου μας. Μπορούμε να δημιουργήσουμε αρκετές σελίδες ή μόνο μία, εφόσον μας επαρκεί. Στο κάτω μέρος εμφανίζεται οι λειτουργίες που έχουν να κάνουν με την επιβεβαίωση ή την υποβολή του ερωτηματολογίου στο τέλος, όταν κάποιος συμπληρώσει τη φόρμα μας.
Εφόσον λοιπόν το ερωτηματολόγιό μας απευθύνεται στο να συλλέξουμε κάποια δεδομένα από τον χρήστη, θα πρέπει να ξεκινήσουμε να πληκτρολογούμε έναν τίτλο ερώτησης. Κάθε αντικείμενο εμφανίζεται με τη μορφή ερωτήσεων που συνίσταται από έναν τίτλο, στην ουσία είναι αυτό που εμφανίζεται στο χρήστη ως κείμενο, και στη συνέχεια θα πρέπει να επιλέξει ποιον τύπο ερώτησης θα χρησιμοποιήσει ο χρήστης. Ο πιο συνηθισμένος είναι όταν θέλουμε να μαζέψουμε στοιχεία όπως όνομα, επώνυμο, να χρησιμοποιήσουμε το αντικείμενο, τον τίτλο της ερώτησης που είναι το κείμενο. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα βοηθητικό κείμενο που θα εμφανιστεί κάτω από την αντίστοιχη ερώτηση και έχει σαν σκοπό να βοηθήσει το χρήστη. Εφόσον θέλουμε να τη συμπληρώσει υποχρεωτικά, κάνουμε tick στο απαιτούμενη ερώτηση και προσθέτουμε και άλλα αντικείμενα. Εδώ λοιπόν θα προσθέσουμε άλλα δύο αντικείμενα. Το ένα θα είναι για το επώνυμο και αυτό θα είναι επίσης κείμενο και αυτό απαιτούμενο, και θα προσθέσουμε άλλο ένα αντικείμενο το οποίο θέλουμε να επιλέξει ανάμεσα σε δύο επιλογές που θα του δώσουμε, όπως το φύλο. Και αυτό θα είναι πολλαπλής επιλογής, αγόρι, ο τύπος της ερώτησης θα είναι πολλαπλής επιλογής, κορίτσι. Ας προσθέσουμε ένα αντικείμενο ακόμα, στο οποίο θέλουμε να πάρουμε το mail του χρήστη. Εδώ λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε πάλι τον τύπο της ερώτησης κείμενο, ωστόσο έχουμε τη δυνατότητα στις σύνθετες ρυθμίσεις να κάνουμε validation των δεδομένων που θα πληκτρολογήσει ο χρήστης. Αυτό λοιπόν γίνεται αν τικάρουμε το επαλήθευση δεδομένων και από τη λίστα που εμφανίζεται στο κάτω μέρος διαλέξουμε κείμενο το οποίο να είναι διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι όταν πάει να πληκτρολογήσει ο χρήστης στην αντίστοιχη λεζάντα το mail του, θα επιτρέπεται να συνεχίσει μόνο εφόσον χρησιμοποιήσει δεδομένα τα οποία συνθέτουν αυτό που ορίζουμε ως mail. Θα προσθέσουμε ένα διαφορετικό τύπο αντικειμένου που θα είναι τα γενέθλια, παράδειγμα, όπου είναι ένας διαφορετικός τύπος αντικειμένου που μου δίνει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσω τον τύπο ημερομηνία. Η ημερομηνία εμφανίζεται, και αυτό θα το κάνω απαιτούμενο, εμφανίζεται είτε πληκτρολογώντας μήνα, ημέρα, έτος, είτε ανοίγοντας κατευθείαν ένα ημερολόγιο, το οποίο θα το δούμε πώς θα εμφανιστεί. Επιπλέον έχουμε αρκετά αντικείμενα τα οποία μπορούν παράδειγμα να χρησιμοποιήσουμε το τύπο ερώτησης κλίμακα, όπου μπορούμε να δώσουμε παράδειγμα μια βαθμολογία της υπηρεσίας μας. Και αυτό θα είναι στην κλίμακα από 1 έως 5. Και ορίζουμε η κλίμακα 1 να είναι ανεπαρκές και η κλίμακα 5 να είναι εξαιρετικό. Και αυτό απαιτούμενη ερώτηση. Ένας άλλος χρήσιμος τύπος είναι ο τύπος πλαίσια ελέγχου, όπου στα πλαίσια ελέγχου μπορούμε να βάλουμε πολλές επιλογές. Μία από τις πολλές επιλογές μπορεί να είναι, ας χρησιμοποιήσουμε κάτι σχετικό, εκπαίδευση. Και να βάλουμε τεχνική εκπαίδευση, γενική εκπαίδευση, πανεπιστημιακή και μια σειρά άλλων επιλογών, και μπορούμε να ορίσουμε στις σύνθετες
ρυθμίσεις να επιλέξει τουλάχιστον μία. Μπορεί να επιλέξει περισσότερες της μίας. Το τύπος ερώτησης. Όπως πάντα ανορθόγραφος. Ένας άλλος χρήσιμος τύπος ερώτησης είναι η επιλογή από λίστα. Στην επιλογή από λίστα μπορούμε να ορίσουμε μία λίστα επιλογών όπου θα δώσουμε τη δυνατότητα στον χρήστη να επιλέξει μέσα από αυτή τη λίστα. Αφού χρησιμοποίησα μοριάς. Σε αυτόν τον τύπο ερώτησης θα εμφανιστεί η συγκεκριμένη λίστα. Σας προτρέπω να χρησιμοποιείτε πάντα τις σύνθετες ρυθμίσεις και από τις αντίστοιχες επιλογές να διαλέγετε την κατάλληλη. Αφού ολοκληρώσαμε λοιπόν, μπορούμε να δούμε τη φόρμα τη συγκεκριμένη και μπορούμε να την δούμε χρησιμοποιώντας προβολή φόρμας ζωντανά, πώς ακριβώς θα εμφανιστεί. Εδώ λοιπόν έχουμε έναν τύπο φόρμας, με αστεράκι εμφανίζεται ο αντίστοιχος τύπος ερώτησης, ο οποίος είναι υποχρεωτικός, χωρίς αστεράκι είναι οι τύποι της ερώτησης, είναι οι ερωτήσεις οι οποίες δεν είναι υποχρεωτικές. Βλέπουμε λοιπόν τις διαφορές στους αντίστοιχους τύπους ερώτησης. Εδώ κάνοντας κλικ στο αγόρι απενεργοποιείται ή στο κορίτσι απενεργοποιείται η άλλη επιλογή. Έτσι λοιπόν μπορούμε μόνο μία επιλογή να κάνουμε χρήση εδώ. Αν προσπαθήσουμε να βάλουμε ένα mail το οποίο δεν είναι σωστό, μας βγάζει ένα μήνυμα και αυτό το έκανε η επιβεβαίωση, η επικύρωση των δεδομένων που μας παροτρύνει να χρησιμοποιήσουμε κάτι που να είναι σωστό. Στους τύπους ημερομηνίας μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε από την λίστα των επιλογών μήνες, μέρες και έτη, είτε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κατευθείαν από το εικονίδιο το αντίστοιχο, να ανοίξουμε ένα ημερολόγιο και να κάνει κλικ πάνω στο αντίστοιχο σημείο. Στην βαθμονόμηση των απαντήσεων μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε μια κλίμακα που ορίσαμε από το 1 έως το 5, κάτι που είναι, το 1 είναι ανεπαρκές και το 5 είναι εξαιρετικό, οπότε κάποιος να χρησιμοποιήσει την αντίστοιχη βαθμολογία. Στην εκπαίδευση ορίσαμε κάτι το οποίο έχει τη δυνατότητα να μας πληκτρολογήσει περισσότερες από μία επιλογές. Και στην λίστα εμφανίζεται λοιπόν μία λίστα επιλογών όπου μπορεί ο χρήστης να διαλέξει οτιδήποτε θελήσει από αυτά. Ολοκληρώνοντας την φόρμα, συμπληρώνοντας τη φόρμα, στο τέλος υπάρχει ένα κουμπάκι υποβολής, το Submit για αυτούς που έχουν αγγλική διαμόρφωση, αλλά εάν δεν έχουμε συμπληρώσει τα στοιχεία μας, δεν μας επιτρέπει να συνεχίσουμε. Οι υποχρεωτικές λοιπόν ερωτήσεις θα πρέπει να είναι συμπληρωμένες. Νομίζω ότι τις έχω συμπληρώσει όλες, οπότε υποβάλλοντας τη φόρμα έχει πλέον έρθει η απάντηση στο Google Drive. Θα δούμε στη συνέχεια πού ακριβώς έχει έρθει η απάντηση. Για κάθε μία φόρμα μπορούμε να δημιουργήσουμε είτε εμείς ένα σημείο συλλογής των απαντήσεων, είτε να αφήσουμε μόνο το Google Drive να μας δημιουργήσει ένα φύλλο συλλογής των δεδομένων, όπου να μας επιτρέψει να δούμε όλες τις απαντήσεις. Αυτό που κάνει by default το Google Drive είναι ότι δημιουργεί, και αυτό μπορούμε να το δούμε, ένα αντίστοιχο λογιστικό φύλλο με το ίδιο όνομα με τη φόρμα, όπου εκεί μέσα μπορούμε να το ανοίξουμε και να δούμε όλες τις απαντήσεις που θα συλλέξουμε. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την απάντηση που εμείς λίγο
πριν πληκτρολογήσαμε και μπορούμε να επεξεργαστούμε αυτά τα δεδομένα. Επίσης μπορούμε να δούμε, χρησιμοποιώντας την επιλογή απαντήσεις και να κάνουμε μία σύνοψη των απαντήσεων, να δούμε όλες τις απαντήσεις και να δούμε στο τέλος για κάθε μία και μια μορφή γραφικής απεικόνησης των στοιχείων τα οποία χρησιμοποιούν είτε την κλίμακα είτε χρησιμοποιούν βαθμονομημένα δεδομένα τα οποία θέλουμε και θα μας απασχολήσουν στο να επεξεργαστούμε στατιστικά τα στοιχεία μας. Θα δούμε ορισμένες ακόμα χρήσιμες επιλογές στη φόρμα μας. Ένα βασικό χαρακτηριστικό είναι το θέμα που χρησιμοποιούμε. Μπορούμε να αλλάξουμε θέμα από μία λίστα θεμάτων η οποία εμφανίζεται στο δεξί πλαίσιο του παραθύρου μας και έχει να κάνει με τον τρόπο εμφάνισης. Ας διαλέξουμε ένα, εργασία για το σπίτι παράδειγμα, αυτό θα μας διαμορφώσει με διαφορετικά χρώματα και διαφορετικές επιλογές, εμφανισιακές επιλογές, και θα μας τα εφαρμόσει πάνω στο δικό μας ερωτηματολόγιο. Αφού επιλέξαμε το θέμα μας, ξαναγυρίζουμε στην επεξεργασία των ερωτήσεων και θα δούμε ορισμένες ακόμα χρήσιμες επιλογές. Μπορούμε να εμφανίσουμε τη γραμμή προόδου στο κάτω μέρος της σελίδας, η οποία δείχνει το ποσοστό ολοκλήρωσης του ερωτηματολογίου. Επίσης, αν δεν θέλουμε να μας δίνουν πολλές απαντήσεις οι χρήστες, ο κάθε χρήστης να στέλνει μόνο μία απάντηση, θα πρέπει να επιλέξουμε να επιτρέπεται μόνο μία απάντηση ανά άτομο. Εάν πρόκειται για ερωτηματολόγια πολλαπλών απαντήσεων που δίνουμε σε μαθητές μας ή σε συνεργάτες και θέλουν να το απαντήσουν χωρίς ο ένας να έχει τη δυνατότητα να δώσει την απάντησή του και στον άλλον, θα πρέπει να το προστατεύσουμε με τυχαία ανάμειξη της σειράς των ερωτήσεων. Στο τέλος των ρυθμίσεων υπάρχουν η επιλογή για την επιβεβαίωση. Στο τέλος θα εμφανιστεί ένα παράθυρο το οποίο θα εμφανίσει το αντίστοιχο μήνυμα, η απάντησή σας καταγράφηκε, αν θέλουμε εμείς διαμορφώνουμε διαφορετικό κείμενο. Επίσης έχουμε δυνατότητα να δημοσιεύουμε το σύνδεσμο με τα αποτελέσματα της φόρμας και να είναι live και τα αποτελέσματα σε όλους που συμμετέχουν. Και επίσης άλλη μια επιλογή, αν θέλουμε στο τέλος του ερωτηματολογίου να επεξεργαστεί τις απαντήσεις του και να τις αλλάξει. Εφόσον θελήσουμε να προσθέσουμε σελίδες, μπορούμε να το κάνουμε αυτό από το μενού εισαγωγή, αλλαγή σελίδας, όπου στην αλλαγή της σελίδας πλέον είμαστε στη δεύτερη σελίδα και μπορούμε να προσθέσουμε στη δεύτερη σελίδα καινούρια αντικείμενα, καινούριες τύπους ερωτήσεων ή να διαγράψουμε. Μπορούμε να διαγράψουμε σελίδες, μπορούμε να διαγράψουμε και αντίστοιχα ερωτήσεις κάνοντας κλικ στο εικονίδιο διαγραφή. Μπορούμε να επεξεργαστούμε έναν τύπο ερώτησης κάνοντας κλικ στο επεξεργασία ή να δημιουργήσουμε ένα δεύτερο τύπο ερώτησης σαν αυτόν που είμαστε την τρέχουσα ερώτηση. Για κάθε μία ερώτηση αυτά τα εικονίδια εμφανίζονται στην δεξιά πλευρά και μπορούμε να τα επιλέξουμε αντίστοιχα. Ολοκληρώνοντας την μορφή και τη σύνθεση των ερωτήσεων, θα πρέπει πλέον να δώσουμε το ερωτηματολόγιο στους χρήστες να το συμπληρώσουν. Πώς γίνεται αυτό? Επιλέγοντας αποστολή φόρμας, έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε το παράθυρο της αποστολής είτε χρησιμοποιώντας το σύνδεσμο. Ο σύνδεσμος είναι ένα URL το οποίο μπορούμε να το αντιγράψουμε και να το στείλουμε με όποιον τρόπο εμείς θελήσουμε. Αυτό το σύνδεσμο μπορούμε να το στείλουμε χρησιμοποιώντας το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε υπηρεσίες χρήσης του συνδέσμου είτε με το Google Plus ή με το Facebook είτε με το Twitter. Χρησιμοποιώντας λοιπόν τα κοινωνικά δίκτυα μπορούμε να στείλουμε σε όλους τους φίλους μας του Facebook το ερωτηματολόγιο. Ένας άλλος τρόπος είναι να προσθέσουμε στην επιλογή αποστολή φόρμας μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου να προσθέσουμε mail και σε αυτά τα mail να στείλουμε τη φόρμα μας. Δεν θα χρησιμοποιήσουμε
αυτόν τον τρόπο τώρα διανομής του ερωτηματολογίου, θα χρησιμοποιήσουμε έναν άλλο τρόπο όπου θα έρθουμε να ενσωματώσουμε τη φόρμα μας σε μία σελίδα, σε ένα blog για παράδειγμα. Από την επιλογή αρχείο μπορούμε να κάνουμε κλικ στο ενσωμάτωση, όπου αυτό που θα χρειαστεί να κάνουμε είναι να αντιγράψουμε αυτόν τον κώδικα που παράγει η Google. Αντιγράφουμε λοιπόν κάνοντας χρήση του συνδυασμού πλήκτρων Ctrl και C, αφού πρώτα ορίσουμε το μέγεθος τα μεγέθη που είναι το πλάτος και το ύψος της φόρμας. Έχει σημασία για να έρθει αρμονικά μέσα στη σελίδα μας να χρησιμοποιήσουμε κατάλληλα μεγέθη. Ας βάλουμε λοιπόν εδώ πέρα ένα 480 επί 500. Βέβαια αυτό έχουμε τη δυνατότητα να το κάνουμε και στη συνέχεια. Μπορούμε να αλλάξουμε τα μεγέθη μας και στη συνέχεια. Και ας αντιγράψουμε τότε τον σύνδεσμό μας. Και κλικ στο τέλος. Μπορούμε στη συνέχεια να έρθουμε εγώ θα σας δείξω στο παράδειγμα αυτό πώς μπορώ να το αναρτήσω σε μορφή άρθρου ή σε μία νέα σελίδα αυτό το ερωτηματολόγιο. Έρχομαι στο blog που έχουμε δημιουργήσει. Επίσης παρουσιάζεται ο τρόπος δημιουργίας ενός blog σε άλλη ενότητα και θα έρθουμε να δημιουργήσουμε μία καινούργια σελίδα, όπου σε αυτή τη σελίδα θα έρθουμε να προσθέσουμε το ερωτηματολόγιό μας. Κάνω κλικ λοιπόν στο νέα σελίδα, δίνω έναν τίτλο, εγγραφή και επιλέγοντας το HTML, την εμφάνιση του περιεχομένου της σελίδας HTML, ανάμεσα στις επιλογές div, τα tags div και div, έρχομαι να προσθέσω τον κώδικα τον οποίο αντέγραψα. Μπορώ και να παραλείψω βέβαια τα div, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Αν με διευκολύνει, απλά σβήνω όλα ετούτα και προσθέτω κατευθείαν τον κώδικα, διότι έτσι κι αλλιώς χρησιμοποιεί το tag iframe και από μόνο του δεν χρειάζεται το div. Δημοσιεύοντας λοιπόν τη σελίδα μου αυτή, μπορώ να πάω να κάνω προβολή του ιστολογίου και να δω στη σελίδα που θα εμφανιστεί για να δημοσιευθεί η σελίδα μου βέβαια θα πρέπει να έχω φροντίσει, και αν δεν το έχω κάνει θα το κάνω τώρα, να μετακινηθώ στην επιλογή διάταξη και να προσθέσω ένα gadget στην κορφή της σελίδας μου. Αυτό το gadget θα μου δώσει τη δυνατότητα να εμφανίζονται οι σελίδες και κατεβαίνοντας προς τα κάτω θα βρω η αρχική σελίδα και η σελίδα εγγραφή και αποθηκεύοντας στην κορυφή του ιστολογίου μου θα εμφανιστεί μια επιλογή των σελίδων, μια δυνατότητα επιλογής των σελίδων, οπότε μπορώ πλέον να δω αυτό που έκανα και να η αρχική σελίδα και να και η σελίδα εγγραφή, μέσα στην οποία σελίδα εγγραφή έχουμε προσθέσει τη φόρμα μας. Έτσι λοιπόν τώρα ο καθένας που επισκέπτεται τη σελίδα μας μπορεί να διαλέξει από τις επιλογές αυτές που του έχουμε δώσει να απαντήσει. Σκοπίμως έχω αναδιατάξει λίγο τις σελίδες μας για να δούμε πώς μπορούμε να φέρουμε μία ερώτηση στην κορυφή ή να την αναδιατάξουμε μέσα στη φόρμα μας. Μέσα στην ερώτησή μας μπορούμε δηλαδή το επώνυμο να το φέρουμε στην αρχή κάνοντας drag and drop και να το βάλουμε στη θέση που εμείς νομίζουμε ότι είναι η καταλληλότερη. Αφήνοντας εδώ λοιπόν το επώνυμο, πλέον η φόρμα μας έχει αναδιαταχθεί. Όλες οι αλλαγές που κάνουμε στη φόρμα μας, παραδείγματος χάρη αλλάζουμε πάλι το θέμα και χρησιμοποιούμε το βασικό, περνάνε κατευθείαν, χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε εμείς,
στα σημεία που έχουμε κοινοποιήσει τη φόρμα μας. Για παράδειγμα, εδώ στο blog, κοινοποιώντας πλέον τη φόρμα μας, χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε κάτι άλλο εμείς, η κοινοποίηση της φόρμας μας είναι με τα καινούργια χαρακτηριστικά της. Μπορούμε λοιπόν να προηγηθούμε σε αυτή τη φόρμα. Το μέγεθος το οποίο καθορίσαμε έχει να κάνει με το πλάτος πάνω στη σελίδα μας, όπως το βλέπετε εδώ, και με το ύψος. Αυτά τα δύο μεγέθη είναι τα σημαντικά στοιχεία. Η γραμμή προόδου είναι αυτή που εμφανίζεται στο κάτω-κάτω μέρος, δίπλα από το υποβολή. Και η υποβολή της φόρμας γίνεται με τον τρόπο που είδαμε και λίγο πριν.